Σήμερα βρίσκομαι στο παρατηρητήριο της λίμνης Πλαστήρα για να μιλήσουμε για αυτή εδώ τη μηχανή. Είναι το δικό μου CF Moto MTX. Θα δούμε τι μου αρέσει σε αυτή τη μηχανή, τι χρειάζεται βελτίωση και πώς είναι να ζεις περίπου ένα χρόνο μαζί της. Πάμε να το δούμε. Καταρχήν να δούμε σε ποιον αναβάτη απευθύνεται αυτή η μηχανή. Είναι η μηχανή που μπορείς να κάνεις πολύ καλά άσφαλτο και πολύ καλά χώμα. Δεν είναι η καλύτερη για την άσφαλτο και δεν είναι η καλύτερη για το χώμα, αλλά μπορεί να κάνει και τα δύο πάρα πολύ καλά. Το πρώτο πράγμα που νιώθεις είναι ο κινητήρας. Ένας κινητήρας δυνατός, αλλά πάνω απ' όλα ροπάτος και ροπάτος από χαμηλά. Ένας κινητήρας που σε προκαλεί να συνεχίσεις το ταξίδι σου. Πώς είναι να ζεις καθημερινά με αυτή τη μηχανή? Είναι μια ψηλή μηχανή με σέλα στα 870 χιλιοστά. Υπάρχει και χαμηλότερη έκδοση στα 830, οπότε αν πάρετε την ψηλή έκδοση θα συνιστούσα ένα αναβάτη πάνω από 1,75. Εγώ είμαι 2,1, έχω την ψηλή σέλα και για να το δούμε λίγο, πατάω άνετα. Νομίζω ένας αναβάτης 1,75-1,80 είναι πολύ άνετα με την κανονική σέλα, αλλά υπάρχει και η σέλα που κατεβάζει 2 πόντους στο επίσημο κατάστημα της CF Moto. Τώρα, να μιλήσουμε λίγο για το ταξίδι με αυτή τη μηχανή. Εκεί πραγματικά αρχίζει και βγάζει περισσότερο νόημα. Έχουμε cruise control, το οποίο ελέγχεται πλήρως από το τιμόνι στην ταχύτητα, και έχουμε και quick shifter up and down. Αυτό είναι ένα γκατζετάκι που δεν καταλαβαίνεις ότι το χρειάζεσαι μέχρι να το χρησιμοποιήσεις. Σου επιτρέπει να αλλάζεις ταχύτητες χωρίς να πατάς το συμπλέκτη και χωρίς να κόβεις τον γκάζι. Σε μια προσπέραση, σε μια στροφή, μπορείς ακόμα και σε στροφή να κατεβάσεις ταχύτητα με ασφάλεια. Οπότε είναι ένα συν. Λοιπόν, να πούμε για τα ηλεκτρονικά συστήματα λίγο της μηχανής. Έχουμε μια οθόνη 7 inch, όπου εκεί μπορείτε να μπείτε να το δείτε, χειρίζεστε τα πάντα. ABS, τα modes, βλέπετε ταχύτητα, θερμοκρασία τροχών, πίεση ελαστικών. Έχει φοβερή λεπτομέρεια, αξίζει να την ψάξετε. Τώρα, μεγάλο ρεζερβουάρ, 22,5 λίτρα, που σημαίνει ότι τα βενζινάδικα κάθε τόσο τα ξεχνάμε. Απλά πας. Να σας πω λίγο μερικά πράγματα για τα specs της μηχανής, αν και δεν θα πάω σε μεγάλη λεπτομέρεια, θέλω περισσότερο να σας βγάλω την εμπειρία που είχα με αυτή τη μηχανή έως τώρα. Αλλά μιλάμε για ένα κινητήρα στα 799 κυβικά, δικύλινδρο σε σειρά, ο οποίος είναι αρκετά ροπάτος. Είναι ο LC8, ο οποίος έβγαινε για την KTM, αλλά είναι πιο βελτιωμένος και με τα προβλήματα που κάποια KTM βγάζαν λιμένα. Να πούμε για τους τροχούς. Μπροστά έχουμε έναν τροχό 21 ιντσών και πίσω ένα 18. 21 ίντσες γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ στο χώμα. Αν θέλουμε να κάνουμε σοβαρά μονοπάτια, μιλάμε για 21 ίντσες τροχό. Γίνεται και με 19, αλλά αν θέλουμε να το πάρουμε το χώμα λίγο πιο σοβαρά, είμαστε εδώ. Το βάρος της μηχανής είναι στα 220 κιλά, που για αυτά που έχει είναι ελαφριά. Βέβαια είναι 220 κιλά στο χώμα, που θέλουν πάρα πολύ προσοχή και θέλουν αρκετή δύναμη για να την ελέγξουμε. Μέχρι τώρα δεν είχα κάποιο θέμα, όχι ότι έχω κάνει και πολύ απαιτητικά μονοπάτια, αλλά ως τώρα μου φαίνεται διαχειρίσιμη εμένα.
Να πούμε και κάποια αρνητικά, κάποια πράγματα που θέλουν βελτίωση. Θα ξεκινήσω από το T-Box. Το T-Box είναι μια συσκευή που υπάρχει σε κάποια μοντέλα της CF Moto που μας επιτρέπει να παρακολουθούμε τη μηχανή, το location της δηλαδή που είναι, αν κάποιος πάει να τη μετακινήσει, αν δονείται το μηχανάκι, έχει διάφορες λειτουργίες, έχει tracks από τα ταξίδια που κάναμε και η CF Moto ισχυρίζονταν ότι αυτή η υπηρεσία σε όσους την αγοράσουν θα είναι δωρεάν εφόρου ζωής. Αυτό μετά από 2-3 μήνες περίπου βγήκε, ανακοίνωσαν μάλλον ότι θα γίνει με συνδρομή, που αυτό είναι πάντα δυσάρεστο και αρκετός κόσμος δυσαρεστήθηκε από αυτό. Είναι ένα αρνητικό. Απ' την άλλη 50 ευρώ νομίζω είναι το χρόνο, για αυτή την υπηρεσία νομίζω ότι αξίζει τα λεφτά της και με το παραπάνω. Το δεύτερο που μπορώ να σκεφτώ είναι, ειδικά στην Ελλάδα και στα θερμά κλίματα, όταν έχει βαθμούς από 30 και πάνω και κολλήσεις την κίνηση, εδώ θα έχεις πάρα πολύ ζέστη. Η μηχανή όχι ότι θα σε κάψει ποτέ ή ότι θα έχεις κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, αλλά δεν είναι ευχάριστο. Βγάζει αρκετή θερμότητα από χαμηλά, οπότε να το έχετε στα υπόψη. Είναι ένα αρνητικό. Δεν είναι deal breaker, αλλά είναι αρνητικό. Λοιπόν, CF Moto άκουσε με καλά και αυτό είναι σημαντικό. Λεπτομέρεια, αλλά σημαντική. Ξέρω τι θερμοκρασία έχει ο πίσω τροχός. Ξέρω τι θερμοκρασία έχει μπροστά τροχός. Ξέρω τι θερμοκρασία έχω στο σπίτι μου. Ξέρω τι θερμοκρασία έχει στη σελήνη. Αλλά δεν ξέρω τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Πάνω δεξιά ή πάνω αριστερά, αυτό το αφήνω σε σένα, βάλε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Γιατί άλλο να ξέρεις ότι ο πίσω τροχός έχει 37 και 7 και άλλο να ξέρεις ότι στην επόμενη στροφή θα βρεις παγωνιά. Εντάξει, και ο πίσω τροχός με ένα ντεπονάκι είναι μια χαρά. Ευχαριστώ. Συμπερασματικά να πω ότι κλείνοντας ένα χρόνο με το CF Moto 800 MTX είναι μια μηχανή που σίγουρα θα την ξανααγόραζα. Τα πλεονεκτήματα είναι πάρα πολλά και το πακέτο, ειδικά στην τιμή αυτή, νομίζω ότι δεν έχει αντίπαλο στην αγορά. Για κάποιον που δεν θέλει να δώσει 20.000 ευρώ και θέλει να είναι πολύ άνετο στην άσφαλτο και πάρα πολύ καλό στο χώμα, νομίζω με κλειστά τα μάτια. Υπάρχει και το 4,5 MT, το οποίο είναι πιο μικρό, αλλά εδώ έχουμε και μακρινά ταξίδια πιο εύκολα και μια προσπέραση πιο άνετα, οπότε νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, η μηχανή αυτή τώρα είναι στα 8.900, διορθώστε με κάτω στα σχόλια αν έχει αλλάξει τιμή, αν κάνω κάτι που λάθος. Νομίζω ότι δεν έχει αντίπαλο. Οπότε ναι, CF Moto, 2-3 πράγματα που μπορούμε να αλλάξουμε. Κατά τα άλλα, νομίζω ότι θα γράψει τη δική της ιστορία. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο και έρχονται αρκετά. Θα κάνουμε reviews, θα κάνουμε ταξίδια, θα μοιραζόμαστε σκέψεις, θα μοιραζόμαστε το δρόμο, θα μοιραζόμαστε εμπειρίες και ελπίζω να μαζευτούμε πολύ και να ταξιδέψουμε μαζί. Σήμερα βρίσκομαι στο φράγμα της λίμνης Πλαστήρα για να μιλήσουμε για αυτό εδώ το μηχανάκι, το CF Moto 800 MTX. Δεν είναι ένα οποιοδήποτε CF Moto 800 MTX. Άρε φίλε.